Γεια σας, είμαι ο Γιώργος. Είσαστε στο κανάλι μου, δεν μπορώ να κάτσω κι άλλο, θα χαλάσει η κάμερα. Και σήμερα θα κάνω το δεύτερο βίντεο, το πρώτο έχει ανεβεί. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, δεν ξέρω αν με βλέπει κανένας αυτή τη στιγμή. Το παιχνίδι που θα παίξω είναι Jump Jupiter, ακόμη φορτώνει. Τώρα θα παίζω συνήθως online games στο υπολογιστή. Κανένα στο PS2 που δεν νομίζω. Σπάνια. Παιχνίδια που μπορεί ο καθένας να τερματίσει. Άπειρος. Άντε ρε, μια ώρα. Welcome back. Ναι, καλά. Λοιπόν, δεν είμαι σχεδόν καθόλου μεγάλο level. Όχι σχεδόν, δεν είμαι μεγάλο level. Είμαι πολύ μικρό. Με το που θυμάμαι να φανταστεί τι level είμαι. Space Design. Pets. Επιτέλους βρήκα pets. OMG. Minibot. Τι θα το κάνω, το αράπικο. Ας πάμε στη δεύτερη πίστα. Μου είπε και ένας φίλος μου να πάω εκεί. Να συναντηθούμε. Σιγά μην είναι μέσα. Αλλά εγώ αστάω. Εγώ είμαι ο Γιώργος Προ. Περνάμε. Τι κάνει έτσι. Όπα έπεισε. Ωραία, πήγε ο κόπος. Αμάν jackpot. Σε πόσο? 42 λεπτά. Καλά, μέσα από τα 42 λεπτά θα γίνει χαμός. Για να πάρω λίγο την ομάδα μου σε jackpot. Σαν σε δύο κανόνες να ορμήξεις. Όπα ήρθε. Ναι ρε, ξέρω ποιος είσαι. Αστείο, αράπη, σε δίρω ρε. Χέλιο! Ω ναι! Μόνο που δεν είναι καλό. Close the trap. Ωραία φίλε. Να πάρω ρε βλάκα κι εσύ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Με βοήθησες. Μπράβο ρε, με έριξες κάτω. Λοιπόν. Μου κάνει και τραμπολίνο το ψώνιο. Κατέβα, θα χτυπήσεις. Ναι βρε, έγραψα. Πόσο ανάπηρος παίζει να. Σε τυρώ.
μπορώ να κουνηθώ. Μπορώ! Τι level, πότε πήγα 9. Ιουχου! Αμάν, οι παγίδες μου. Εδώ. Βοήθεια. Καλά, εντάξει, είμαι άσχετος. Ναι ρε, άμα γίνουμε εγώ epic player, ποιος είναι. Όπα, πού πάμε. Βγαίνουμε από εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται τίποτα με την κάμερα. Κάτι πρέπει να φαίνεται. Μισό, έκανα λίγο ακόμη zoom. Έρχεται αυτός ο ζηλιάρης τώρα. Ναι, ήταν το λόγο. Μου έφτασα πιο... Δεν το έχουμε αυτό το παιχνίδι. Καθόλου όμως. Πόσο άσχετος παίζει να είμαι. Δεν βλέπω καλά στην οθόνη. Πολύ κολλάει αυτή η πίστα. Δοκιμάσω αλλού. Zero players online. 0 παίκτες. Πω. Για να δούμε. Δεν έχω και λεφτά για pet. Δεν έχω πολύ λεφτά για pet. Τζουκός. Δεν νομίζω να μην το ξέρω. Βασικά δεν νομίζω να το ξέρετε. The Hawk 52 σιγά μετά μέσα αυτός χτυπάς. Άντε γεια.